Έχετε ποτέ νιώσει ότι κάτι δεν πάει καλά με τη γάτα σας, αλλά δεν ξέρετε ακριβώς τι? Εκείνη τρώει λιγότερο, κοιμάται περισσότερο ή σας κοιτά με εκείνο το βλέμμα που λέει «Δεν είμαι καλά». Οι γάτες είναι μαστόρισες στο να κρύβουν τον πόνο τους και πολλές φορές όταν καταλάβουμε ότι κάτι δεν πάει καλά, είναι ήδη αργά. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Γατόσπιτου. Είμαι η Αθηνά, ζω με γάτες τα τελευταία 10 χρόνια και είμαι εδώ να σας μεταδώσω ό,τι έχω μάθει, έτσι ώστε η ζωή σας με τις γατούλες σας να γίνει λίγο πιο εύκολη. Έχω 9 γάτες μέσα στο σπίτι καθώς και μια ποικιλία 30 γατιών στον κήπο. Σήμερα λοιπόν αποφάσισα να κάνω ένα πάρα πολύ σημαντικό βίντεο και να αναλύσω 7 ξεκάθαρα σημάδια που δεν πρέπει ποτέ να αγνοείτε. Σημάδια που δείχνουν ότι η γατούλα σας χρειάζεται άμεσα τον κτηνίατρο. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, καθώς το τελευταίο σημάδι είναι συνήθως αυτό που αγνοούν οι περισσότεροι και μπορεί να σώσει τη ζωή της γάτας σας. Πριν ξεκινήσουμε όμως, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, έτσι ώστε να μεγαλώσουμε αυτή την υπέροχη γάτα οικογένεια που έχουμε δημιουργήσει. Πάμε στο πρώτο σημάδι, που είναι φυσικά η ξαφνική αλλαγή όρεξης. Οι γάτες μπορεί να τσιμπολογούν, αλλά αν μια γάτα που τρώει κανονικά ξαφνικά σταματήσει να τρώει, τότε αυτό είναι μια κόκκινη σημαία. Η απώλεια όρεξης μπορεί να οφείλεται σε απλά πράγματα όπως ένα κρύωμα ή ένας στομαχόπονος, αλλά μπορεί και να κρύβει κάτι πολύ πιο σοβαρό, όπως η νεφρική ανεπάρκεια, υπατικά θέματα ή στοματικούς πόνους. Αν δεν τρώει πάνω από 24 ώρες, αν πίνει πολύ νερό χωρίς να αγγίζει την τροφή της, τότε πηγαίνετε αμέσως στον κτηνίατρο. Και το αντίθετο, αν ξαφνικά τρώει παραπάνω από ό,τι συνήθιζε, αυτό μπορεί να είναι υποθυροειδισμός ή διαβήτης. Μην ξεχνάτε, για τις γάτες το φαγητό είναι ο καθρέφτης της υγείας τους. Πάμε στο δεύτερο σημάδι, που είναι η απομόνωση και η παράξενη συμπεριφορά. Οι περισσότερες γάτες είναι ανεξάρτητες, αλλά δεν εξαφανίζονται έτσι απλά. Αν βλέπετε τη γάτα σας να κρύβεται συνεχώς, να αποφεύγει την επαφή, να μην θέλει καν χάδια, αυτό συνήθως σημαίνει πόνο ή αδιαθεσία. Στη φύση, οι άρρωστες γάτες απομονώνονται έτσι ώστε να προστατευτούν από τα αρπακτικά. Το ίδιο λοιπόν κάνουν αισθηκτωδώς και μέσα στο σπίτι. Μπορεί να τη δείτε να πηγαίνει κάτω από το κρεβάτι, πίσω από έπιπλα, πίσω από κουρτίνες για ώρες. Αν αυτό συνδυάζεται με μειωμένη όρεξη ή αλλαγή στον ήχο του νιαουρίσματός της, τότε μην το αγνοήσετε. Αυτή η απομόνωση είναι συχνά το πρώτο κρυφό καμπανάκι. Σημάδι νούμερο 3 και πάρα πολύ σημαντικό, προβλήματα με την τουαλέτα. Ένα από τα πιο σημαντικά σημάδια που πάρα πολλοί γατογονείς αγνοούν είναι οι αλλαγές στις συνήθειες της άμμου. Αν η γάτα σας δεν κατουράει καθόλου ή πηγαίνει στην άμμο χωρίς να βγάζει τίποτα, τότε πρέπει να πάτε άμεσα στον κτηνίατρο. Αυτό μπορεί να σημαίνει ουρολίμωξη ή απόφραξη, κάτι που είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για τη ζωή της. Ειδικά στα αρσενικά γατιά. Όσοι είστε μαζί μου σε αυτό το κανάλι καιρό, θυμάστε ότι είχαμε περάσει το ίδιο πράγμα με το Twinkie, το οποίο είχε ουρολίμωξη, έπαιρνε βιταμίνες, αλλά η ουρολίμωξη δεν έφευγε και τελικά καταλήξαμε σε χειρουργείο. Αφήνω και το βίντεο εδώ για όποιον θέλει να το δει. Δεν είχαμε περάσει πάρα πολύ καλά, αλλά το Twinkie τώρα είναι καλά και αυτό είναι το σημαντικό. Οπότε μην αγνοείτε την αλλαγή στις συνήθειες της άμμου. Επίσης, διάρρεια ή δυσκολιότητα που κρατάει πάνω από 2 μέρες, αίμα στα ούρα ή στα κακά ή έντονη δυσοσμία δείχνουν ότι κάτι δεν πάει καλά με το πεπτικό ή το ουροποιητικό σύστημα της γάτας σας. Μην αγνοείτε τι σημαίνει στην άμμο της, είναι από τις πιο έντονες ενδείξεις της υγείας της. Σημάδι τέταρτο, δυσανάλογη κούραση ή λίθαρχος. Όλες οι γάτες λατρεύουν τον ύπνο, αλλά υπάρχει μεγάλη διαφορά στο χαλαρώνω και στο δεν έχω δυνάμεις. Αν η γάτα σας κοιμάται περισσότερα από το συνηθισμένο ή δεν ανταποκρίνεται σε ήχους και κινήσεις, αυτό μπορεί να δείχνει πυρετό, ανεμία ή ακόμη και καρδιολογικά προβλήματα. Ο λίθαρχος είναι από τα πιο γενικά αλλά κρίσιμα σημάδια. Συνήθως συνοδεύεται με αλλαγή στα μάτια, στην αναπνοή ή στο τρίχωμα. Αν βλέπετε τη γάτα σας να σβήνει μέρα με τη μέρα, μην περιμένετε να περάσει. Σημάδι πέμπτο, αλλαγές στα μάτια ή στην αναπνοή. Τα μάτια είναι το παράθυρο της ψυχής αλλά και της υγείας. Αν δείτε ματάκια που δακρύζουν συνεχώς, είναι κόκκινα ή έχουν θαμπό βλέμμα, μπορεί να είναι μια απλή αλλεργία ή μπορεί να είναι λιμώδης ρινοτραχιίτιδα ή σοβαρή λίμωξη. Το ίδιο ισχύει και για την αναπνοή. Μια γάτα που αναπνέει με το στόμα ανοιχτό, λαχανιάζει χωρίς λόγο ή ακούγεται σαν να σφυρίζει, χρειάζεται άμεσο έλεγχο. Αυτά μπορεί να δείχνουν άσθμα, υγρό στους πνεύμονες ή καρδιοπάθεια. Μην περιμένετε να περάσει, οι αναπνευστικές δυσκολίες είναι επίγουσες καταστάσεις της γάτας. Έκτο σημάδι είναι το μπερδεμένο τρίχωμα ή η ξαφνική τριχόπτωση. Οι γάτες φημίζονται για την καθαριότητά τους. Αν παρατηρήσετε τρίχωμα θαμπό, μπερδεμένο ή με έντονα κενά, κάτι δεν πάει καλά. Η γάτα που δεν πλένεται πια ή έχει κολλημένες τρίχες μπορεί να έχει πυρετό ή να πονάει. Επίσης, η ξαφνική απώλεια τριχώματος, ειδικά γύρω από τα αυτιά ή την κοιλιά, μπορεί να δείχνει αλλεργίες, παράσιτα ή ορμονικές διαταραχές. Μην ξεχνάτε ότι το τρίχωμα της γάτας δείχνει πάρα πολλά για την υγεία της. Αν το τρίχωμα αρρωσταίνει, συνήθως αρρωσταίνει και εκείνη.
Έβδομο και τελευταίο σημάδι, η εμετή, τα σάλια και οι παράξενοι οσμοί. Μία γάτα μπορεί να κάνει που και που εμετό από τις τριχόμπαλες. Αλλά όταν οι εμετοί συνοδεύονται από απώλεια όρεξης ή λίθαργο, τότε χρειάζεται άμεση εξέταση από τον κτηνίατρο. Αν βγάζει σάλια, δεν μπορεί να καταπιεί ή έχει έντονη μυρωδιά το στόμα της, αυτό μπορεί να δείχνει στοματίτιδα, νεφρική νόσο ή δηλητηρίαση. Ιδίως αν έχει φάει κάτι ύποπτο, κάποιο φυτό, κάποιο φάρμακο, κάποια ανθρώπινη τροφή. Μην περιμένετε καθόλου. Πηγαίνετε την άμεσα στον κτηνίατρο, τα δηλητήρια λειτουργούν πάρα πολύ γρήγορα στις γάτες. Οι γάτες μας δεν μπορούν να μας πούν πονάω, γι' αυτό πρέπει να μάθουμε να διαβάζουμε τα μικρά τους σημάδια. Κάθε αλλαγή, όσο μικρή και να φαίνεται, μπορεί να είναι το πρώτο βήμα για κάτι πολύ πιο σοβαρό. Έχετε στο νου σας αυτά τα 7 σημάδια και μην φοβηθείτε να πάτε έγκαιρα στον κτηνίατρο. Είναι προτιμότερο να πάτε τσάμπα παρά να το αμελήσετε και να ρισκάρετε τη ζωή της γάτας σας. Γιατί μερικές φορές η γρήγορη δράση μπορεί να είναι το πάνω. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο και θέλετε να βοηθήσετε και άλλους να καταλάβουν καλύτερα τις γάτες τους, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να κάνετε εγγραφή φυσικά στο γατόσπιτο και να μου γράψετε στα σχόλια. Έχει τύχει πότε να καταλάβετε ότι κάτι δεν πάει καλά με τη γάτα σας? Μοιραστείτε την εμπειρία σας, γιατί όλοι μαζί μπορούμε να καταλάβουμε λίγο καλύτερα τον κόσμο των γατιών. Μέχρι την επόμενη Κυριακή, πολύ αγάπη και πολλά φιλιά σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!